Μπραντφωνίτες και μπραντφωνίτσες, καλημέρα. Λοιπόν, με πολύ μεγάλη πίεση από τους πελάτες μας, επειδή λένε ρε παιδιά, εντάξει, έχετε φανταστικές τιμές σε κινητά τηλέφωνα, φανταστική ποιότητα, απλά με το service είστε λίγο αργοί, δεν μπορούμε να βρούμε το σωστό ανταλλακτικά. Εμείς όμως, αφού γραζόμαστε και ακούμε όλες τις αρνητικές και θετικές κριτικές των πελατών μας και γινόμαστε καλύτεροι. Γι' αυτό λοιπόν τώρα όποιος έρθει στα καταστήματά μας, είτε στην Εγνατία είτε Καραολί και Δημητρίου, και επισκευάσει, φέρει το τηλέφωνο για αλλαγή οθόνη, πλάτη και μπαταρία, μέσα σε μία μέρα, αν το φέρει το πρωί μπορεί το απόγευμα να το πάρει, αν το φέρει το μεσημεράκι την άλλη μέρα θα το πάρει.